πίσω μέρος, στην τελευταία σελίδα, υπάρχει μία κρυμμένη φράση. Σε κάθε στάση ήδη έχουμε ξεκινήσει και σας δίνουμε γράμματα. Αυτά αντιστοιχούν, γράφουν από κάτω από το γράμμα τον αριθμό της θέσης στο οποίο αντιστοιχεί. Οπότε όσο κάνουμε τη βόλτα μας, θα αρχίσει σιγά σιγά να αποκαλύπτεται ο γρίφος. Όποιος τον βρει, στέλνει ένα μήνυμα, τη φράση που έχει βρει σε ένα κινητό το οποίο λαμβάνουμε εμείς, και μετά τον τερματισμό θα γίνει η αποκάλυψη ή τον νικητή. Αν δεν έχει βρεθεί η φράση, το παιχνίδι συνεχίζεται στην κεντρική πλατεία Σπερχιάδας. Θα δώσω τώρα το λόγο στην κυρία Ελένα Ποντονικόλα, η οποία θα πραγματοποιεί την ξενάγηση σε όλη μας την πορεία. Καλημέρα και από μένα. Καλώς ήρθατε στο Street Eats and Wheels, την παράλληλη δράση που κάνουμε στα πλαίσια του φεστιβάλ στη Σπερχιάδα, του Circus Street Food Festival. Εγώ θα είμαι η ξεναγός σας. Θα μου δείξετε λίγο ό,τι κατανόηση. Δεν είμαι ούτε φιλόλογος ούτε επαγγελματίας ξεναγός. Είμαστε όλοι εθελοντές στην προσπάθεια αυτή που κάνει η Σπερχιάδα να αναδείξει τον τόπο γενικά, τη Φθιώτιδα γενικότερα. Για τις θερμοπύλες λοιπόν που βρισκόμαστε σήμερα, είναι ένα παραθαλάσσιο πέρασμα. Το όνομά της προέρχεται από τις κοντινές πηγές θερμού νερού και από τα στενά και δύσβατα περάσματα από τα οποία μπορούσε κανείς να πλησιάσει την περιοχή, τις πύλες, οι οποίες ήταν η Ανατολική, η Μεσαία και η Δυτική. Βρισκόμαστε στις Θερμοπύλες, στο μνημείο του Λεωνίδα και των 300 Σπαρτιατών μπροστά. Σήμερα πραγματοποιείται η δράση Street Eats and Wheels 2 από το Λεωνίδα στον Αχιλλέα. Γιατί από το Λεωνίδα στον Αχιλλέα? Διότι ξεκινάμε από τις Θερμοπύλες και θα πάμε στον Άγιο Γεώργιο Φθιώτιδας, που είναι το μνημείο του Αχιλλέα. Θέλουμε με αυτόν τον τρόπο να αναδείξουμε την περιοχή μας, τα ιστορικά, θρησκευτικά και τουριστικά σημεία που έχει, που είναι πάρα πολλά. Η διαδρομή μας περνάει μέσα από αυτά, περνάει από ιστορικά μνημεία, από ιαματικές πηγές, από ένα καταπληκτικό φυσικό τοπίο, και σήμερα συγκεντρωνόμαστε εδώ πάρα πολλά οχήματα, αυτοκίνητα, τα οποία έχουν δηλώσει συμμετοχή και τα οποία θα μας ακολουθήσουν στο όμορφο ταξίδι που ξεκινάει σε πολύ λίγο. Εδώ από κάτω μας είναι η γέφυρα, ένα κομμάτι δηλαδή της σιδηροδρομικής γραμμής Αθηνών-Θεσσαλονίκης. Όπως ξέρουμε όλοι, το 1942 στην Ελλάδα υπήρχαν οι Γερμανοί, μένονταν ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Έπρεπε λοιπόν, για να κερδιθεί ο πόλεμος ενάντια στις δυνάμεις του άξονα, να σταματήσει ο ανεφοδιασμός των δυνάμεων του άξονα. Και αποφάσισαν λοιπόν ότι έπρεπε να γίνει ένα πλήγμα στη σιδηροδρομική γραμμή, γιατί ο ανεφοδιασμός από Γερμανία ερχόταν με τρένα μέχρι και τον Πειραιά και από εκεί με καράβια πήγαινε στη Βόρεια Αφρική. Αποφασίσαν λοιπόν οι συμμαχικές δυνάμεις να ανατινάξουν μια γέφυρα η οποία θα βρίσκονταν στον ελλαδικό χώρο. Οι υποψήφιες γέφυρες για ανατείναξη ήταν τρεις: η γέφυρα του Γοργοποτάμου, η γέφυρα του Ασοπού και η γέφυρα της Παπαδιάς. Αποφασίσαν λοιπόν να γίνει μια επιχείρηση και να ανατιναχθεί η γέφυρα του Γοργοποτάμου.
Αγιώργη. Είναι ένα χωριό κοντά στο Βελούχι που βλέπουμε πίσω μας. Από τον Ιούνιο του 1998 έχει στηθεί αυτό το άγαλμα του Αχιλλέα εδώ με το άρμα του και τα άλογά του Ξάνθο και Βαλίο. Η επόμενη στάση, όπως είπαμε, δεν είναι στάση, είναι ο τερματισμός. Siempre somos los dueños del juego, billones, billones, empezamos de cero. Esto no para, esto sigue, sigue. Μετά από SMS που λάβαμε, ο νικητής έχει βρεθεί. Ονομάζεται Παπαλεξάνδρου Ηλίας. Η ασφάλεια στον δρόμο είναι ευθύνη όλων μας. Είναι πρώτη φορά που εγώ τουλάχιστον και έχω μείνει έκπληκτη και εντυπωσιασμένη από την ωραία οργάνωση. Ευχαριστήρια, παιδιά. We're making it hot, dinero, dinero y no vamos a parar. We're making it hot, dinero.